σημειώσω γυμνή την αλήθεια και χωρίς πάθος. Αλλά η αλήθεια είναι πικρή κι όσοι κάμαμε το κακό μας κακοφαίνεται, ότι και το κακό το θέλουμε και τον ιτερέσιο να το κάνουμε και καλούς πατριώτες θέλουμε να μας λένε. Και αυτό δεν γίνεται. Ούτε θα το κρύψω εγώ και να μείνει κρυμμένο ότι η πατρί ζημιώθη, διατιμήθη κι όλα σ' αυτό καταντένει, ότι μας ήβρε όλους θερία. Και τα αίτια του κακού θα τα υπούνε και ιστορίες και εφημερίδες καθημερινώς τα λένε. Και δεν σημαίνουν τα δικά μου και πρέπει να τα γράφουνε προκομμένοι και όχι απλοί αγράμματοι και να τα γλέπουν οι νεότεροι και οι μεταγενέστεροι να έχουν περισσότερη αρετή και πατριωτισμόν. Η πατρίδα του κάθε ανθρώπου και η θρησκεία είναι το παν και πρέπει να θυσιάζει και πατριωτισμόν και να ζει αυτός και οι συγγενείς του ως τίμοι άνθρωποι στην κοινωνία. Και τότε λέγονται έθνη, όταν είναι στολισμένα με πατριωτικά αισθήματα. Το αναντίον λέγονται παλιόψαθες των εθνών και βάρος της γης. Και δια τούτο ως πατρίδα γενική του καθενού και έργο των αγώνων του μικρότερου και αδύνατου πολίτη έχει και αυτός τα συμφέροντά του εις αυτήνη την πατρίδα, εις αυτήνη τη θρησκεία. Δεν πρέπει ο άνθρωπος να βαρύνεται και να αμελεί αυτά. Και ο προκομμένος πρέπει να φωνάζει ως προκομμένος την αλήθεια. Το ίδιον και ο απλός. Ότι κρικέλα δεν έχει υγιής να την πάρει κανείς στην πλάτη του, ούτε ο δυνατός ούτε ο αδύνατος. Και όταν είναι ο καθής αδύνατος εις ένα πράμα και μόνος του δεν μπορεί να πάρει το βάρος και παίρνει και τους άλλους και βοηθούν, τότε να μην φαντάζεται να λέγει ο αίτιος εγώ, να λέγει εμείς, ότι βάναμε όλοι τις πλάτες, όχι ένας. Ότι τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί, και σοφοί και αμαθείς και πλούσιοι και φτωχοί και πολιτικοί και στρατιωτικοί και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι, όσοι αγωνιστήκαμεν αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ. Το λοιπόν δουλέψαμεν όλοι μαζί, να την φυλάμεν και όλοι μαζί και να μην λέγει ούτε ο δυνατός εγώ, ούτε ο αδύνατος. Ξέρετε πότε να λέγει ο καθής εγώ? Όταν αγωνιστεί μόνος του και φτιάσει ή χαλάσει να λέγει εγώ. Όταν όμως αγωνίζονται πολλοί και φτιάνουν, τότε να λέμε εμείς. Είμαστε εις το εμείς και όχι στο εγώ. Και στο εξής να μάθουμε γνώση, αν θέλουμε να φτιάσουμε χωριών, να ζήσουμε όλοι μαζί. Έγραψα γυμνή την αλήθεια, να ειδούνε όλοι οι Έλληνες να αγωνίζονται για την πατρίδα τους, για την θρησκεία τους, να ειδούνε και τα παιδιά μου και να λένε έχουμε αγώνες πατρικούς, έχουμε θυσίες, αν είναι αγώνες και θυσίες, και να μπαίνουν σε φιλοτιμία και να εργάζονται στο καλό της πατρίδας τους, της θρησκείας τους και της κοινωνίας, ότι θα είναι καλά δικά τους. Όχι όμως να φαντάζονται και να τα κατορθώματα τα πατρικά, όχι να πορνεύουν την αρετή και να καταπατούν τον νόμον και να έχουν την επιρροή για ικανότη.